οικογένειά της. Ξεκίνησαν από την Τραπεζούντα. Σε εκείνη την περιοχή ζούσα. Η μαμά σας. Τραπεζούντα, περιοχή Ματσούκα. Α, από τη Ματσούκα. Ναι. Μάλιστα. Το χωριό το λέγανε Ποντίλα, όπου έμενε η μάνα μου. Ο πατέρας μου στο χωριό που έμενε το λέγανε Γιαννάντον. Γιαννάντον, ναι. Και αυτός στην περιοχή της συγκεκριμένης. Ναι, στην περιοχή Ματσούκας ήταν και αυτός, ναι. Τα χωριά ήταν κοντά, αλλά εδώ γνωρίστηκανε. Πόσο χρονών ήρθανε? Ο πατέρας μου όταν ήρθε στην Ελλάδα ήταν 17 χρονών. Ναι. Η μάνα μου ήταν πιο μικρή. Ο πατέρας μου 8 χρονών μας έλεγε ιστορίες. Ο πατέρας μου πήγε και λίγο στο σχολείο. Μέχρι Δευτέρα Δημοτικού πήγε σχολείο. Η μάνα μου δεν πήγε καθόλου. Ο πατέρας μου με έλεγε 8 χρονών όταν ήμουν αυγίλη, δεν είχα ούτε μάνα ούτε πατέρα. Και ποιος τον είχε, ποιος τον μεγάλωσε? Θείοι, παππούδες εκεί, η γιαγιά? Όχι. Ο πατέρας του μπαμπά μου ήταν πρόεδρος στο χωριό. Και ήταν και Τούρκοι στο χωριό, γιατί δεν ήταν μόνο οι Έλληνες. Ένας Τούρκος βίασε μία κοπέλα και ο παππούς οπλοφορούσε, τον σκότωσε τον Τούρκο. Τον κυνήγησαν όμως οι Τούρκοι και έφυγε στη Ρωσία. Και έτσι ο πατέρας μου έπινε χωρίς. Και η μαμά του? Η μαμά του από τη στενοχώρια, ξέρω εγώ, έφυγε και αυτή από τη ζωή και έμεινα μόνος μου, λέει. Από εδώ και από εκεί, και τελικά τον πήρε ένας Τούρκος στη δούλεψή του. Θελήματα τους έκανα, λέει. Ήξερε τα τουρκικά, όχι μόνο τη γλώσσα, και γράμματα να γράφει ήξερε με αυτούς. Αυτοί ήθελαν να τον κρατήσουν τον πατέρα μου, αλλά ο πατέρας μου δεν ήθελε. Λέει, εγώ άμα μείνω εδώ, λέει, δεν θέλω να αλλάξω την πίστη μου. Εγώ είμαι Ορθόδοξος Χριστιανός και έτσι θέλω να είμαι. Δεν θέλω να αλλάξω. Και τον λέει ο Τούρκος όμως. Τον φέρθηκε πολύ καλά, το έλεγε ο πατέρας μου. Λέει, δεν θα φύγεις τώρα που γίνεται αυτό το πατήρτη εδώ. Όταν γαληνέψουν τα πράγματα, τον λέει, εγώ θα σε πάω, γιατί έπρεπε να πάω στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί να πάρουν το καράβι να έρθουν στην Ελλάδα. Εγώ θα σε πάω, το λέει, στην πόλη και από εκεί θα φύγεις άνετα και θα πας να βρεις τους δικούς σου. Είχε σόγιας που εξαδέρφια είχε, παιδιά που μεγάλωσαν μαζί, φίλους. Η μάνα μου όμως υπόφερε πολύ. Η μάνα μου ξεκίνησε με τη μάνα της και 4 αδέρφια, αλλά φεύγοντας από εδώ, φεύγοντας από εκεί, γιατί τους κυνήγησαν οι Τούρκοι, μπήκαμε σε μια σπηλιά, έλεγε η μάνα μου, ένα χωριό ολόκληρο. Εκεί μέσα δεν ξέρω πόσο κάθισαν μέσα στη σπηλιά. Οι Τούρκοι τους έχασαν, δεν μπορούσαν να τους βρουν, να τους έβρισκαν εκεί, θα τους τελείωναν. Μετά ήρθε Ρώσικος στρατός, αυτά με έλεγε η μαμά μου, και εκείνοι μας βοήθησαν, λέει. Και εκτός αυτού, λέει, όλοι οι στρατιώτες οι Ρώσοι, από ένα σακίδιο στον ώμο, λέει, εκεί είχαν μέσα γαλέτες και ζαχαρωτά. Έτσι τα έλεγε η μάνα μου. Αυτό ζάχαρη ήταν, αλλά σε κύβους. Και μας έδιναν, λέει, να φάμε, γιατί εμείς από την πείνα είχαμε εξαντληθεί. Και μετά μας έβαλαν στο τρένο, τους φέραν στην Κωνσταντινούπολη. Στην Κωνσταντινούπολη τους κλείσανε μέσα σε ένα στρατόπεδο, σε λιμιό, έτσι το λέγανε. Εκεί μέσα ήταν και άλλα χωριά και ομαδικά κοιμόντουσαν έτσι σε κοιτώνες, δωμάτια, πως ήταν τέλος πάντων. Αλλά κοιμόμασταν από το βραδύς, λέει, και το πρωί όλοι δεν ξυπνούσανε. Εκεί πέθανε η μάνα μου, λέει, και η αδερφή μου. Και έμεινα εγώ με 2 αδέρφια. Ο πατέρας της? Ο πατέρας μου έζησε, λέει. Ναι. Μείναμε εμείς, κλαίγαμε, δεν γινόταν. Βγήκα ένα πρωί έξω, λέει, και πείνα. Αυτοί μας δίνανε, λέει, αλλά εκείνο που μας δίνανε τίποτα δεν ήτανε. Ίσα ίσα να τους κρατάς στη ζωή.
όπως περπατούσα, λέει, είδα τις πέτρες και λέω πώς δεν ήταν ψωμί. Την πείνα. Με πόνεσε ο Θεός, λέει, άκουσε την προσευχή μου, λέει, εκεί που περπατούσα βρίσκω ένα πουγγάκι μικρό, λέει, με λεφτά. Εγώ τρουχάνι στο μάτι μου. Κοίτατε τι βρήκα. Χάρηκαν όλοι, το πήρε ο πατέρας μου, εκεί μέσα πουλούσαν πράγματα. Πήγε, έφερε ψωμί, λέει, να φάμε. Τέλος πάντων, πόσο έκατσαν εκεί δεν ξέρω. Από την Κωνσταντινούπολη πώς βρεθήκατε στη Θεσσαλονίκη πρώτα? Το καράβι εκεί τους ξεφόρτωσε και τους πήγα στην Καλαμαριά. Σε μια έτσι. περιοχή στήσαν σκηνές, εκεί μένανε. Από εκεί δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Και από εκεί τους πήρανε, τους βάλανε στα τρένα και τους είπαν όμως, θέλετε να μείνετε στη Βέρεια. Δεν θέλουμε να μείνουμε στη Βέρεια. Γιατί δεν θέλετε, η Βέρεια ήταν πλούσιο μέρος, αλλά είχε λίμνες και τέτοια. Είχε κουνούπια. Ναι. Λέει, εμείς οι μισοί μείναμε, όλοι πέθαναν εκεί, λέει, εδώ πώς θα ζήσουμε. Εμείς θέλουμε καθαρό αέρα και βουνό. Από τέτοια μέρη ήταν. Καθοδός στην Πτολεμαΐδα. Θέλετε να μείνετε εδώ? Ούτε. Όχι. Θα πάμε στην Καστοριά. Από την Πτολεμαΐδα στο Αμίντεο τους ξεφόρτωσε το τρένο, γιατί στην Καστοριά δεν ερχόταν τρένο. Έρχεται ένας αξιωματικός, λέει, τον παππού μου, της μάνας μου, τον πατέρα. Λέει, από εδώ, λέει, θα πάτε Καβάλα, λέει, μη στεναχωριέστε. Και λέει ο πάπου μου, όπου πλάνια το, λέει, το παπαντιακά. Πάλι πίσω στην Καβάλα, λέει. Αυτός εννοούσε θα πάτε στα άλογα. Ναι. Και Αυτός λέει πάλι πίσω στα κόκκινα. πάλι πίσω στην Καβάλα, λέει, τι λέει αυτός. Πάλι πίστα Ευτυχώς. Τους φέρα στην Καστοριά. Τους λένε, θέλετε να μείνετε στην Καστοριά? Όχι, λέει, έχει λίμνη και έχει κουνούπια. Να πάτε στο Μαύροβο, το διπλανό χωριό. Και εκεί λίμνη. Ναι, και εκεί λίμνη. Αυτά όμως ήταν πιο καλά. Και συγκεκριμένα τον παππού εδώ, τον δικό μας, ας πούμε, στα πεθερικά μου, τους ρωτούσαν όμως, ξέρετε να κάνετε καμιά τέχνη? Τι δουλειά μπορείς να κάνεις? Και είπε ο πάπος, λέει, εγώ, λέει, κάνω, λέει, τα κουζινικά, τα μπακούρια. Τότε αυτά ήταν τα σκεύη. Κατσαρόλες, ταψιά, γκιούμια, ό,τι φτιάχνω. Πάρ' την οικογένειά σου, τον λέει, και έλα εδώ. Και τον δίναν και ένα σπίτι μεγάλο, πώς είναι η νομαρχία τώρα. Ξέρετε, αυτό το κτίριο. Σε εκείνη την περιοχή. Πήγε ο πάπος, το λέει, πάρ' και την αδερφή σου. Είχε και Οι ντόπιοι τώρα τους κάνουν αυτό το... Εδώ. Οι ντόπιοι. Εδώ οι αρχές της πόλης, ναι, οι ντόπιοι, από εδώ, ναι. Ναι, από εδώ. Πήγε ο πάπος, τα είδε όλα αυτά, ωραιότατα ήτανε, βέβαια το σπίτι δεν ήτανε Παλιό. και ναι, αλλά εσύ θα δουλέψεις, θα το κάνεις. Δεν τον, θα φύγω, λέει, δεν μπορώ, λέει, εδώ, θα αρρωστήσουν όλοι, λέει. Ταλαιπωρήθηκαν πάρα. Ήρθαν εδώ, έχουν έναν παπά μαζί τους που τους καθοδηγεί. Ο παπάς είχε και ένα γιο, αυτός εκεί στον Πόντο σπούδαζε δικηγόρος. Στην Τραπεζούντα ήταν αυτή, ήταν μεγάλη οικογένεια και πολλά αδέρφια, αλλά ο παπάς ήταν έξυπνος, ήξερε πού να καταλαγιάσει. Να ανεβούμε πάνω στη διποταμία. Ανέβηκαν εκεί πάνω. Λέει ο παπάς, εδώ, λέει, τι ζωή να κάνουμε, λέει, μέσα στα βουνά. Από τα βουνά φύγαμε πέρα στα βουνά. Εδώ, λέει, κάποιος αν αρρωστήσει, καθοδόν θα πεθάνει αν πάει στην Καστοριά που υπήρχε γιατρός, κάτι υπήρχε εκεί. Κατέβηκαν από εκεί και έμειναν εδώ. Ο παπάς όμως πήρε την οικογένειά του και πήγε στη Βέρεια. Πήγε εκεί, σαν παπάς που ήταν, τον δώσαν σπίτι, τον δώσαν χωράφια. Έμεινε εκεί ο παπάς πόσο έμεινε, αλλά αρρώστησε και πέθανε ο παπάς. Και τα παιδιά του γύρισαν εδώ. Ξανά. Τα Αρχανίδου Αυγή, το πατρικό μου Σονίδου. Γεννήθηκα το 1934, τελείωσα το δημοτικό σχολείο, ένα χρόνο στην οικοκυρική σχολή. Για πες, Βούλα, πότε έχεις γενέθλια? Και πότε παντρευτήκατε? Το 55. Με τον?
με τον Ταρχανίδη Γεώργιο. Όχι εμένα. Έχω 2 παιδιά. Η κόρη μου γεννήθηκε το 56 και ο γιος μου το 61. Η Σοφία και ο Κωνσταντίνος. Για πες πότε έχεις γενέθλια, πότε στην επιμάνωση ότι έχεις γενέθλια. Όταν τη ρώτησα τη μάνα μου πόσο του μηνός γεννήθηκα, η μάνα μου δεν ήξερε να με πει και με λέει όταν εθέριζα με τα τσαφτάρια. Όταν θερίζανε τη βρίζα. Η βρίζα ήταν ένα αστάρι που το θερίζανε νωρίτερα γιατί έπρεπε από εκείνο το καλάμι να κάνουν δεμάτια να δέσουν τα αστάρια. Αυτό πρέπει να ήταν τα τέλη του Ιούνιου με αρχές Ιουλίου. Συγκεκριμένα 28, 29, 30 πότε. Εγώ το έξερα να